Χαιρετισμού σε όλους και σε όλες. Data. Εκεί. Ελπίζω να είστε καλύτερα. Είναι ένα πανέμορφο βράδυ εδώ στη γειτονιά μου. Έχω εδώ και ένα μήνα έρχομαι και γυμνάζομαι μετά τις 12 το βράδυ, που είναι άδειο το γυμναστήριο, δεν είναι κανένας. Τα όργανα εδώ πέρα δεν είναι πιασμένα. Έχω την ησυχία μου, την ηρεμία μου, την γαλήνη μου και κάνω ό,τι γουστάρω. Ήθελα να σας πω πρώτα απ' όλα την αγάπη μου σε όσους κάνετε δωρεές. Αύριο θα σας στείλω τα δωράκια σας, το εκτιμώ. Δεύτερον, θέλω να απαντήσω σε κάτι σχόλια που είδα, ότι κάποιος με είδε στο μοναστηράκι και ήμουνα λίγο θολός, χαμένος και μα πίνω κάτι να το κόψω. Ήθελα να πω ότι τώρα που πήγα στην πλατεία Βάθης και έφτιαξα αυτό το άλμπουμ, αυτή την αλμπουμάρα, δεν είναι πια τίποτα παραπάνω εκτός από λίγο χορταράκι και λίγες μπυρίτσες. Γενικά εγώ είμαι εναντίον των ναρκωτικών, σκόνες, χάπια μακριά, οδοντόσκονη, όλα οκ, αλλά δεν χρησιμοποιώ τίποτα άλλο και δεν έκανα και τίποτα λίγο έτσι για να έρθω στο mood, στο vibe, ώστε να ολοκληρώσω τις ιδέες μου. Αλλά επειδή είδα και ένα άλλο σχόλιο που λέει γιατί να ακούσω αυτό το άλμπουμ, θα με ξανακοιμήσεις και τα λοιπά, έβγαλα μερικά κομμάτια από αυτά που έγραψα στο Εθνικό Οδείο και πρόσθεσα κάποια άλλα που τα έγραψα εντελώς νυφάλιος εδώ στην Τερψιθέα. Οπότε θα δείτε δύο διαφορετικούς χαρακτήρες μέσα στο άλμπουμ και θα τα σπάει ούτως ή άλλως. Είναι κάτι πολύ έτσι hardcore, skill and style μέσα, χώνο ασταμάτητα. Οπότε όσοι είσαστε πραγματικοί rap fans και του παλιού καλού κακού αυτοκαταστροφικού και όλα αυτά νόε, θα γουστάρετε απίστευτα. Σε αυτό το βίντεο ήθελα να σας πω μερικά πράγματα για την πνευματικότητα, και επειδή βλέπω πολλά εκεί έξω για αφύπνιση και όλα είναι μέλι γάλα κτλ. Ένα πράγμα που προσέχω με όλη αυτήν την μόδα της πνευματικότητας κτλ. Είναι ότι προσπαθούν να σας πούνε ότι όλα είναι για αγάπη, για λουλούδια, αρώματα και όλα είναι ρόδινα και φωτεινά κτλ. Θα σας μιλήσω αυτή τη στιγμή για τη σκοτεινή πλευρά. Δεν είναι όλα ζάχαρη, ευτυχία και ευδαιμονία έτσι όπως σας τα παρουσιάζουν. Αρχίζεις με το που πραγματικά ανοίξεις το τρίτο σου μάτι, να βλέπεις πέρα από την ψεύτικη προσομοίωση, αρχίζεις να τρελαίνεσαι, όπως σε μια ταινία που πρέπει να δείτε που λέγεται They Live του 1988. Αρχίζεις να βλέπεις τις πραγματικές φάτσες των ανθρώπων, αρχίζεις να βλέπεις τι κρύβουν μέσα τους, στο πνεύμα τους, στην ψυχή τους, στην εσωτερικότητά τους και το πόσο άσχημοι ή όμορφοι είναι πραγματικά, τι κρύβουν μέσα τους, την άβρα τους, τη σύνδεσή τους, το άμα νοιάζονται, άμα είναι καλοί άνθρωποι, άμα είναι κακοί, άμα είναι ψεύτες, άμα είναι ειλικρινείς και πάρα πολλά άλλα. Το 99% των ανθρώπων που βρίσκεται εκεί έξω είναι πραγματικά εσωτερικά ζόμπις, πραγματικά κυκλοφορούν και είναι κοιμισμένοι, δεν έχουν ιδέα τι γίνεται. Είναι εγωκεντρικοί, εγωιστές, δεν καταλαβαίνουν και δεν θέλουν να καταλάβουν τους άλλους. Όλα αυτά γύρω σου τα βλέπεις ενώ είσαι απόλυτα νυφάλιος. Δεν έχεις πάρει ναρκωτικά, δεν έχεις κάνει τίποτα, απλά έχεις ξυπνήσει. Είναι όλα τόσο αληθινά και αρχίζεις πραγματικά να τα βλέπεις και νομίζεις ότι είσαι τρελός, που αν δεν έχεις δυνατό μυαλό και βάσεις, ρίζες νοητικές, αν τα πάρεις στα σοβαρά όλα αυτά τα πράγματα, θα αρχίζεις να φωνάζεις, να ορίεσαι, να τρελαίνεσαι, να σε βλέπουν οι άλλοι σαν ψυχάκια, σαν ανώμαλο, τρελαμένο. Και πολλοί άλλοι που έχουν ξυπνήσει και κάνουν το λάθος να το δείξουν με άλλους τρόπους, τους κλείνουν σε ψυχιατρία, τους βάζουν σε φαρμακευτική αγωγή και τότε πραγματικά αρχίζουν τα δύσκολα. Αδέλφια μου, πραγματικά έχω να σας πω ότι αν ποτέ ξυπνήσετε πραγματικά, θα αρχίσετε να υποφέρετε. Έρχεται στη συνέχεια πολύ πόνος και αρχίζετε να υποφέρετε επειδή γίνεστε υπερβολικά ευαίσθητοι, αρχίζετε να αισθάνεστε 1000 φορές περισσότερο το κάθε τι
σωματικά, πνευματικά, νοητικά, ψυχολογικά, ψυχικά, όλα είναι 1000 φορές παραπάνω από πριν. Πράγματα που είχατε πριν, όπως στόχους, όνειρα, αρχίζουν να μην έχουν τόσο πολύ νόημα όσο έχει η ένωση με τον θεϊκό εαυτό σας, με τη θεϊκή ύπαρξη, με την ανώτερη προέλευσή σας, με την εσωτερικότητά σας, με τη σύνδεση, με τη συμπαντική ενέργεια. Και έτσι αυτή η πραγματική αλήθεια είναι το μόνο που σας ενδιαφέρει πια. Και η ολοκλήρωση που νιώθεις με την ψυχή σου, η ολοκλήρωση που νιώθετε με την ψυχή σας, είναι το παν από εδώ και πέρα. Ανεβαίνετε τόσο ψηλά που άμα πάρετε ναρκωτικά σας κατεβάζουν αντί να σας ανεβάζουν. Διασκεδάσεις ανόητες έξω, συζητήσεις χωρίς νόημα δεν έχουν να σας προσφέρουν τίποτα πια. Καταλαβαίνετε ότι όσα έχουμε μάθει μέχρι τώρα είναι ένα ψέμα, ήταν όλα ένα ψέμα. Και όταν αποκτάτε ενσυνειδητότητα και επίγνωση, αρχίζετε να ξεπρογραμματίζετε όλα όσα έχετε μάθει μέχρι σήμερα. Τον τρόπο που σκέφτεστε, και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πάτε πίσω στην παιδική σας ηλικία, στο παρελθόν, ώστε να επουλώσετε πληγές, να λύσετε άλυτα τραύματα που τυχόν έχετε να αντιμετωπίσετε, τους σατανάδες σας, τις ερηνίες που σας βασανίζουν και που έχετε στο κεφάλι σας. Πολλοί δεν μιλάνε για αυτό το πράγμα και προσπαθούν να σας πούν ότι όλα είναι μια χαρά και ότι όλα είναι για αγάπη, όλα είναι γλυκά και όμορφα, αλλά δεν σας λένε ότι πραγματικά παθαίνετε κατάθλιψη εξαιτίας όλων αυτών που συμβαίνουν γύρω σας και προσπαθείτε να μοιραστείτε το φως με όλους τους ανθρώπους, αλλά βλέπετε ότι όσο και αν προσπαθείτε, αυτοί παραμένουν στο σκότος και αυτό σας τρελαίνει μέσα σας. Σας έρχεται τόση ανώτερη πραγματική γνώση που γεμίζει το νου σας με απαντήσεις για όλες τις ερωτήσεις και που δεν φανταζόσασταν ότι υπήρχαν. Είναι σαν να έχετε ζήσει 1000 ζωές. Ανυψώνεστε τόσο πολύ σε θέμα συνείδησης που ο πραγματικός κόσμος σας κάνει να βαριέστε. Νιώθετε ότι είναι τόσο κατεβασμένη η συχνότητα της γήινης ύπαρξης που σιγά σιγά είναι σαν να συχαίνεστε αυτό το βασίλειο, αυτή την κατάσταση της γης, ας πούμε, που είναι δεδομένο ότι δεν ξέρει κανένας που ήμασταν πριν γεννηθούμε και που θα πάμε αφού πεθάνουμε. Όπως είχε πει ο Σωκράτης, εν είδα ότι ουδέν είδα. Καλά αυτό είπε, ότι σημαίνει ότι δεν ήξερε που ήμασταν και που θα πάμε, που ήμασταν πριν τη γέννησή μας και που θα πάμε μετά το θάνατό μας. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά πράγματα. Γι' αυτό κανένας δεν ξέρει τίποτα, όσο και αν σπουδάσει, ό,τι και αν κάνει στη ζωή του. Και θα σας πω την αλήθεια, ξέρω άτομα που φτάσαν τόσο βαθιά στο επίπεδο της αφύπνισης και της πνευματικότητας που το μόνο που καταφέραν είναι να τρελαθούν εντελώς ή να αυτοκτονήσουν. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι αυτή η κατάσταση, αυτή η φάση δεν είναι για τους αδύναμους. Αυτή η φάση θα σε σπάσει, θα σε καταστρέψει, θα σε κάνει να χάσεις τα πάντα, ανθρώπους γύρω σου, λεφτά, θα τα χάσεις όλα και όλους, αλλά θα κερδίσεις κάτι που δεν καταλαβαίνει κανένας και αυτή θα είναι η αιώνια ανταμοιβή σου. Παίρνεις όλες αυτές τις χιλιετίες ζωής, ανθρώπων, καταστάσεων, πληροφοριών, δεδομένων που νομίζουν ότι ισχύουν και που νομίζουν οι περισσότεροι ότι είναι αληθινά και πραγματικά, και τα βάζεις όλα μέσα στο κεφάλι σου και πραγματικά τα καταστρέφεις και τα ξαναχτίζεις από την αρχή. Καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά είναι κάτι που είναι φτιαχτά, δεν έχουν υπόσταση θεϊκή, πνευματική, αληθινή. Τα καταστρέφεις και τα ξαναχτίζεις πάλι ξανά από την αρχή μέσα σου. Δεν είναι παίξε γέλασε. Η πνευματικότητα έχει μια σκοτεινή πλευρά που είναι δύσκολο να την καταλάβει κανείς και αυτή τη στιγμή μπορείτε εσείς να γελάσετε, να μην καταλάβετε αυτά που λέω, αλλά έπρεπε να σας τα πω, γιατί δεν είναι όλα φρουφρού και αρώματα με την πνευματικότητα, ηρεμία, καθόμαστε κτλ. Όχι, αυτή η αφύπνιση είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, είναι για λίγους και είναι δύσκολο να το καταφέρεις.
δεν είναι εύκολο να καταφέρεις να φτάσεις σε αυτή την κατάσταση. Και εγώ είχα πάρα πολλά πράγματα να χάσω παλιά. Είχα τον κόσμο δικό μου. Από το 15 μέχρι το 20 ήμουνα στην κορυφή. Γενικά στη hip hop σκηνή δεν υπήρχαν άλλα ονόματα. Κάναμε τα μεγαλύτερα πράγματα όταν δεν υπήρχε καν trap σκηνή, δεν υπήρχε hip hop μουσική στα δρόμενα. Μου λέγανε οι γονείς μου, κάνε συνεργασίες. Όταν ήμουν μικρός, να κάνω συνεργασίες με κάναν λαϊκό, να ανέβω κτλ. Και τους έλεγα, θα γίνει η hip hop μουσική γνωστή σαν τα λαϊκά και θα το κάνουμε μόνοι μας. Θα φτάσουμε τη hip hop φάση να είναι σαν τα λαϊκά, τόσο γνωστή στην Ελλάδα. Και τα καταφέραμε. Το 2017 και το 2018 ήμουνα στα Mad Awards μαζί με άλλους 2-3 ανθρώπους. Φτιάξαμε το πρώτο mega hit, φτιάξαμε τα μεγαλύτερα κομμάτια. Ήμασταν πολύ λίγα άτομα και ανεβάσαμε τη σκηνή μόνοι μας. Δεν ήταν γνωστή η φάση, ήταν πολύ πιο παλιά, τη δεκαετία του 90 και ήταν πολύ δύσκολα για να καταφέρω αυτό το πράγμα και πολύ δύσκολο να το αφήσω όλο αυτό και να μην κάνω σε clubs το βράδυ, γιατί μετά από αυτό που ένιωσα μέσα μου πήγα να κάνω live σε club και δεν μου έβγαινε. Έβλεπα μέσα άβρες, δεν φαντάζεστε, σκοτεινά πράγματα. Ήτανε σαν να ήταν η ίδια η κόλαση. Είδα την κόλαση πραγματικά μέσα στη γη, πάνω στη γη, μέσα σε κλαμπς. Αρνήθηκα όλη αυτή την επιτυχία ώστε να έχω μέσα μου κάτι που αξίζει. Οπότε μην νομίζετε ότι όλο είναι όλα ανθυρά και ότι όταν φτάσεις σε αυτή την κατάσταση πνευματική αρχίζεις να ζεις ειρηνικά και όμορφα, γιατί μπορεί να πας ας πούμε στο Νεπάλ ή σε κάνα μοναστήρι και να ζήσεις μια χαρά, αλλά εδώ στην πόλη, στην Αθήνα και γενικά στις πόλεις, στις κολάσεις, στις ψεύτικες προσομοιώσεις, σε αυτά τα Matrix που έχουν χτίσει οι άνθρωποι, τα τσιμεντένια, δεν είναι εύκολο να υπάρξει ένας άνθρωπος πνευματικός. Γι' αυτό βλέπετε ότι φεύγουν όλοι, πηγαίνουν και χτίζουν μοναστήρια στα βουνά ψηλά. Λες, πώς πήγε ο άλλος και έχτισε πάνω στα βουνά αυτό το μοναστήρι? Γιατί φεύγουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Γιατί αφήνουν τα μαλλιά τους? Γιατί με είδατε και εμένα, άφησα μαλλιά, μουσια. Δεν έβρισκα πια νόημα να τα κόψω. Ένιωθα πολλά πράγματα όταν είχα μακριά μαλλιά, μουσια κτλ. Είναι σαν κεραίες τα μαλλιά μας. Δεν τα έβαλε ο Θεός πάνω μας χωρίς λόγο. Εμείς χωρίς λόγο τα κόβουμε και πηγαίνουμε. Η πραγματική φύση μας είναι να έχουμε μακριά μαλλιά και μουσια, έτσι όπως μας έφτιαξε ο Θεός, έτσι όπως είμαστε φτιαγμένοι. Και αυτό παλεύουνε, να μην ενωθούμε με το τρίτο μάτι, με την επίφυσή μας, με το κονάριό μας, με τον επιφυτικό αδένα. Το 0,1% των ανθρώπων ξέρει ότι αυτή είναι η πραγματική αλήθεια και αυτός είναι ο σκοπός των ισχυρών. Δείτε στο Βατικανό, δείτε σε όλες τις θρησκείες το κουκουνάρι. Το κουκουνάρι είναι αυτό που δείχνει την ανώτερη φύση και την ανώτερη σύνδεση του ανθρώπου με την πνευματικότητά μας. Ήταν κάτι άνθρωποι εδώ πέρα και η σκέψη μου πήγε αλλού λίγο. Θα σας μιλήσω περισσότερο για την πνευματικότητα και την πραγματική αλήθεια της κατάστασης. Όταν αφυπνίζεσαι ή όταν νιώθεις κάτι, μην νομίζετε ότι έπαθα κάτι και πήγα εκεί και άλλαξα. Καμία σχέση, ήταν απλά άλλο ένα πείραμα και είμαι full καθαρός, δεν πρόκειται ποτέ να ξαναβάλω κάτι μέσα στα πνευμόνια μου ή μέσα στον οργανισμό μου που να μου κάνει κακό, και γι' αυτό άλλαξα και δημιούργησα και μερικά καινούργια κομμάτια ώστε να τα προσθέσω στο άλμπουμ. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση, γιατί άμα έχεις μια χορδή κιθάρας και την έχεις full τεντωμένη και πας να παίξεις, θα σπάσει. Ενώ άμα είναι full χαλαρή, loose, δεν θα μπορείς να παίξεις, δεν βγάζει ήχο. Οπότε κάπου στη μέση κρύβεται η αλήθεια ώστε να βγει η όμορφη μουσική. Οπότε έτσι και με το φαγητό χρειάζεται ισορροπία, να κάνουμε την νηστεία μας, την αυτοφαγία μας και μετά να φάμε πολύ,
Το μυστικό της μακροζωίας και για τους αρχαίους ήταν να μην τρώνε για 2 μέρες και στην τρίτη να τρώνε. Έτσι ζούσαν παραπάνω χρόνια και ήταν υγιέστατοι, δεν αρρωσταίνανε, επειδή δεν υπήρχαν κιόλας φάρμακα και όλα αυτά, ήταν μόνο με βότανα, επί χιλιάδες χρόνια μόνο με βότανα. Και έτσι, πως έχει πει και ο Θεός στην Διαθήκη, τα βότανα είναι η θεραπεία όλων των εθνών. Τα έχω βάλει εδώ πέρα για να σας γιατρεύουνε, οπότε μην ακούτε κανέναν. Ακούστε μέσα τις θεϊκές απαντήσεις και να προσέχετε τον εαυτό σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο, υγεία, αγάπη, ευτυχία, ευμερία, δημιουργία, επιτυχία και να είστε καλύτερα, ρε, την αγάπη μου.